θα γίνει καλό, η μπάλα στα αρχίδια. Καλές παίκτες και άλλες ομάδες στην πρώτη σεζόν, καλή σεζόν, ο Απόλλωνας μέσα στο πρωτάθλημα. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη season report για αυτήν την εβδομάδα. Με ένα πλούσιο Σαββατοκύριακο να ξεδιπλώνεται μπροστά μας. Θα ξεκινήσουμε βέβαια όπως πάντα με τη Super League 2. Το Sports Factory TV και το qradio.gr θα βρίσκονται και αυτό το Σαββατοκύριακο σε γήπεδα και όχι μόνο. Super League 2, τρίτη εθνική κατηγορία, με τα Χανιά να αντιμετωπίζουν εντός έδρας με κόσμο αυτή τη φορά, έτσι. Μην ξεχνάμε την ομάδα του Παναργιακού. Ας δούμε αναλυτικά το πρόγραμμα, όπου ανοίγει το Σάββατο η αυλαία στη 1 το μεσημέρι με την αναμέτρηση Ελλάς Σύρου Μαρκό. Την ίδια ώρα, Ολυμπιακός Β, Άθενς Καλυθέα, και στις 2 η ώρα το μεσημέρι, Εγάλεο Καλαμάτα, εκεί που είχαμε και αλλαγή όσο αφορά τον διαιτητή, καθώς ο κύριος Ντάουλας αντικατέστησε τον κύριο Τικόζογλου, ο οποίος την Πέμπτη τραυματίστηκε στην προπόνηση. Κυριακή, 14 Δεκεμβρίου, παραμονή του Αγίου Ελευθερίου, βοηθειά μας πάντα. Πάει Χανιά Παναργιακός, όπως είπαμε, κόσμο. Σάκης Παπαβασιλείου επιστρέφει ως αντίπαλος και τα Χανιά τα οποία δεν θα έχουν στη διάθεσή τους τον Κωνστανάσιο, τον Κουτεντάκη και τον Κουντρουμπί, αμφότεροι τιμωρημένοι καθώς έχουν συμπληρώσει κάρτες. Η Ηλιούπολη Πανιόνιο στις 3 το μεσημέρι και την Τετάρτη 17 Δεκεμβρίου ολοκληρώνεται η αγωνιστική με την αναμέτρηση Εγάλεο Ολυμπιακός Β. Αυτή είναι η αναμέτρηση την οποία χρωστάμε για να ολοκληρωθεί έτσι και ολόκληρο το πρόγραμμα, να πούμε, για το Super League 2. Στη βαθμολογία, Καλαμάτα με 35, Πανιόνιος 33, οι δύο αίτητες ομάδες, Μαρκό 22, Άθενς Καλυθέα 20, Ελλάς Σύρου 19, Εγάλεο και Ολυμπιακός 14, Πάη Χανιά με 9, Ηλιούπολη 7 και Παναργιακός με 4. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο πάμε να δούμε και δηλώσεις παραμονές ουσιαστικά της αναμέτρησης των Χανίων με τον Παναργιακό. Στη Μοναχή Ελιά η ομάδα συνεχίζει την προετοιμασία της με τα όποια προβλήματα που μπορούν να υπάρχουν. Πάμε να δούμε το βίντεο λοιπόν με τις δηλώσεις. Of course, it's crazy to sit here every day, every time we have interviews and same thing, you know. Είναι ρόλο κάθε φορά λέμε περίπου τα ίδια σε κάθε συνέντευξη. Ναι, ακόμα δεν είμαστε σε μια βαθμολογική θέση. Θα πρέπει να πάρουμε όσο πιο πολλούς μπορούμε πόντους από τα δύο αναποφύνατα παιχνίδια για το 2025 και να συνεχίσουμε. Το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συγκεντρωμένοι από το πρώτο λεπτό. Έχουμε δει τον Παναργιακό, έχουμε δει τα δυνατά του και τα δυνατά του σημεία. Έχουμε δει τα σημεία στο γήπεδο τα οποία πρέπει να χτυπήσουμε. Θα δουλέψουμε πάνω σε αυτά στην προπόνηση και θα πρέπει να τα μεταφέρουμε και την Κυριακή στο παιχνίδι. Προφανώς και είναι σημαντική. Ο καθένας στην ομάδα έχει το ρόλο του. Αν με ρωτήσουν αν θα ήθελα να τους είχα, προφανώς και θα ήθελα να τους είχα. Αλλά ξέρουμε την κατάσταση, ξέρουμε τους παίκτες που έχουμε. Πιστεύω ότι και με τους παίκτες που έχουμε μπορούμε να καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Αρκεί να κάνουμε αυτό που μπορούμε και ξέρουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το παιχνίδι. Θα περιμένουμε και τους φιλάθλους μας αυτό το Σαββατοκύριακο. Μιας και στο τελευταίο εντός έδρας παιχνίδι που είχαμε ήταν και κλεισμένο των θυρών. Και θα πάμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς και την νίκη. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να πάμε όλοι μαζί σαν μια οικογένεια, από εμάς την ομάδα, το staff, τον πρόεδρο, τους φιλάθλους, όλοι μαζί να κάνουμε την προσπάθειά μας και να καταφέρουμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς και την νίκη. Επιστροφή λοιπόν μετά από όλα όσα είδαμε στη Μοναχή Ελιά και πάμε στην τρίτη εθνική κατηγορία σε μια ακόμη αναμέτρηση του Γρανίτη, ο οποίος αυτή τη φορά θα αντιμετωπίσει τον Σαρονικό. Πάντα έτσι ζωντανά από το Sports Factor TV όλα τα παιχνίδια του Γρανίτη. Είμαστε στη 13η αγωνιστική. Ας ελπίσουμε να είναι και γούρικη για την ομάδα του Γρανίτη. Με τον Μάριο Παναγιώτου στον πάγκο, άλλες 2 φορές κατάφερε να προηγηθεί, εισάριθμες φορές όμως γνώρισε την ήττα. 1:30 νωρίτερα ξεκινάει η αναμέτρηση της Μυκόνου με τον Γιούχτα, ενώ στις 3 Γρανίτη Σαρονικός, Εθνικός Ιωνικός, Θήλα Ραφίνα Τερασβάρης, Έα Σαλαμίνα Χαϊδάρη και Ατσαλένιος Ηλυσιακός. Κάποιες αναμετρήσεις γίνονται Σάββατο, κάποιες Κυριακή σε κάθε περίπτωση. Πάμε να δούμε και τη βαθμολογία, εκεί όπου έχουμε συνεχώς εναλλαγές όσο αφορά τουλάχιστον την κορυφή. Για την ώρα ο Εθνικός έχει 25, ο Αστέρας Βάρης έχει 24, Ιωνικός με 22, πολύ κοντά όλοι, ΑΕ Μυκόνο 21, ο Γιούχτας, ο Ατσαλένιος με 20, ο Σαρονικός, ο αντίπαλος ομάδας του Γρανίτη με 19, Θήλα Ραφίνας 18, τα δύσκολα, Ηλυσιακός με 12, Έα Σαλαμίνας 11, Χαϊδάρη 8 και χωρίς βαθμό για την ώρα η ομάδα του Γρανίτη, η οποία όπως είπαμε έτσι παίζει έναν ακόμη τελικό. Από τρίτη εθνική κατηγορία πάμε σε αγαπημένο τοπικό, εκεί όπου θα έχουμε μία ακόμη ζωντανή μετάδοση από το Sports Factor TV το Σάββατο το μεσημέρι στις 3 από το εξωτικό Καστέλι. Ο Νέος Ξαμικός θα υποδεχτεί την ΑΕ Κιδωνίας. Πάμε όμως να δούμε αναλυτικά το πρόγραμμα το οποίο έχουμε. Αρχές γενομένες από τον πρωτοπόρο Πλατανιά.
ο οποίος αντιμετωπίζει ένα παλιό γνώριμο αρχηγό του, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει γράψει ιστορία με τη φανέλα του Πλατανιά, ο λόγος για τον Άλκη Δημήτρη, ο οποίος θα πάει να τον στεναχωρήσει. Είναι η αλήθεια, στο γήπεδο του Μάλεμε, εκεί όπου είχε πετύχει ένα καταπληκτικό γκολ με την Καλονή. Λοιπόν, Πλατανιάς Πανχανιακός ΑΟΔΑ λοιπόν στις 3. Σάββατο επίσης, οι 7 από τις 8 αναμετρήσεις θυμίζω, ο δεύτερος του βαθμολογικού πίνακα Πανακροτηριακός αντιμετωπίζει τον Ύφεστο στα Καθιανά με τον Γιώργο Καλαμαρίδη. Δεν ξέρουμε αν θα έχει προλάβει να φτάσει, καθώς πήρε το πτυχίο του την Παρασκευή το μεσημεράκι στις 12 περίπου, με αρκετό κόσμο είναι η αλήθεια, γνωστούς και μη εξαιρεταίους. Άρης Ούδας Κρητικός Αστέρας στις 3 η ώρα, επίσης μια ενδιαφέρουσα αναμέτρηση για το πρωτάθλημα. Μινόταυρος Απόλλων στο γήπεδο των Μουριών, άλλη μια εκοφαντική, όπως ακούσατε κιόλας, αναμέτρηση για τον Αντώνη Σιροκάκη, ο οποίος αντιμετωπίζει και αυτός μια ομάδα η οποία τα 7 προηγούμενα χρόνια θα λέγαμε τον βοήθησε και βοηθήθηκε, να το πούμε διαφορετικά. Ηρακλής Νεροκούρου Σπάθα στα Νεροκούρου, η ομάδα του Σπύριο Νικολαίδη, ο οποίος την Παρασκευή γιόρταζε, θέλει να πανηγυρίσει μια νίκη ή πιο σωστά να του κάνουν δώρο οι ποδοσφαιριστές του. Θα έχει όμως δύσκολο έργο, διότι η ομάδα του Ηρακλή Νεροκούρου φαίνεται σε καλή κατάσταση, προέρχεται από ένα σπουδαίο διπλό μέσα στην Παλαιόχώρα και όπως μπορούμε να καταλάβουμε, θέλει και αυτή τη νίκη για να φύγει μακριά και να μην μπλέξει σε περιπέτειες. Δύο ομάδες κομβικής σημασίας παιχνίδι στο Μόδι, Άμυλα και Ιδωμενέας. Με την Άμυλα να κυνηγάει την ομάδα του Γαλατά, 9 βαθμούς για την Άμυλα, 12 για τον Ιδωμενέα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε και εξάποντο. Και βέβαια, νέος ξαμικός ΑΕΚ Γεδονίας, όπως είπαμε νωρίτερα, Γιάννης Μαρκάκης εναντίον Γιώργου Ριτζάκη. Την Κυριακή συμπληρώνει την αμέτρηση με την καταπληκτική, με τον Γιάννη Λεβεντέλη, βέβαια στην κορυφή της επίθεσης Ιωνία, να αντιμετωπίζει την Παλαιόχώρα. 3:30 αυτό το παιχνίδι, μισή ώρα αργότερα σχετικά με τα υπόλοιπα, φαντάζομαι έτσι για λόγους, ας το πούμε, συγκοινωνιακούς. Από την πρώτη τοπική κατηγορία των Χανίων πάμε να δούμε σιγά σιγά και τι μας έχει με τη βαθμολογία. Πλατανιάς, αίτητος με 37 βαθμούς, 3-12-36 και μια ισοπαλία 37. Πανακροτηριακός σε απόσταση βολής, ένα τρίποντο πίσω. Ουσιαστικά αυτή είναι η μοναδική ήττα του Πανακροτηριακού, η οποία τον έχει φέρει και σε την θέση από τον Πλατανιά στο Ακροτήρι στα Καθιανά, να θυμίσω εγώ. ΑΕΚ Ιδονίας με 30, Άρης Ούδας 28, Μινόταυρος 27, Νέος Ξαμικός 24, είναι η εξάδα η οποία θα παλέψει για τις όποιες θέσεις προκύψουν ανόδου. 2-3 θα το δούμε. Στη συνέχεια, η Ιωνία με 18, μια κατηγορία από μόνη της η Ιωνία, ούτε πάνω ούτε κάτω, και σε αυτή την κατηγορία ερίζουν για να μπουν ο Κρητικός Αστέρας με 15, ο Ηρακλής Νεροκούρου, ο οποίος ακολουθεί με 14, ο Ιδωμενέας και ο Πανχανιακός ΑΟΔΑ που έχουν 12, ενώ η Σπάθα έχει 11, Ύφεστος με 10 και στα πολύ δύσκολα πλέον Άμυλα και Απόλλων με 9, με τον Απόλλωνα μάλιστα να βγάζει και δύσκολο πρόγραμμα τελευταίο διάστημα, καθώς αντιμετωπίζει τις ομάδες της πρώτης πεντάδας και στη τελευταία θέση η ομάδα της Παλαιόχωρας. Αυτά όσον αφορά την πρώτη τοπική κατηγορία των Χανίων. Πάμε να συνεχίσουμε βλέποντας τι γίνεται και στην Β' Χανίων, και εδώ έχουμε πολύ μεγάλες μάχες σε 10η αγωνιστική. Πάμε να δούμε το πρόγραμμα, καθώς είχαμε αναμετρήσεις και την Τετάρτη. Για την 11η πλέον αγωνιστική έχουμε Ασπίδα Ποστονάς Τσικαλαριών στις 3 ώρα το μεσημέρι. Επίσης την Κυριακή 14, όπως και όλα τα υπόλοιπα, Κορονίδα Αστέρας Χαλέπας, Δόξα Παχιανών Θύελα Καλαθενών, Θησέας Έθουκου. Τα παιχνίδια αυτά, τα οποία θα γίνουν την Τετάρτη την Κυριακή, να διορθώσω εγώ, το Θησέας Έθουκου είναι στις 11 το πρωί και Νέη Μινοταύρου Ίκαρος Μουριών, και αυτό το μάτς είναι την Κυριακή στις 11 το πρωί. Θα τα φτιάξω μόνο Σπυριδάκης κάποια στιγμή, μην ανησυχείτε, για την ώρα πάντως εγώ θα σας τα εξηγώ όπως πρέπει να είναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έχουμε τη Δευτέρα Τάλος Άρης Βουκολιών. Το παιχνίδι αυτό μεταφέρθηκε πολύ σωστά, είναι στις 5 αυτήν εδώ την ώρα, και Χάλης Βαρυπέτρου Τιτάν την Τετάρτη το μεσημέρι και αυτό το παιχνίδι. Πάμε στη βαθμολογία της Β' Χανίων, εκεί όπου προπορεύεται η ομάδα του Ποσδόνα Τσικαλαριών. Αίτητο το συγκρότημα του Γιώργου Ζουρουδάκη, το οποίο όπως και ο Πλατανιάς είναι η μοναδική ομάδα χωρίς ήττα στο πρωτάθλημα. Θύελα Καλαθενών και Τιτάν με 25, ή αν προτιμάτε Τιτάν, για να μην φωνάζει και ο φίλος μου ο Χρήστος Ατσαλάκης, και Θύελα Καλαθενών με 25, χωρίς Μάνο Βεργανελάκη πλέον η Θύελα από εδώ και πέρα. Σταμάτης Φλεμετάκης, Άρης Βουκολιών με Κλέστη Τσένη σε εκπληκτική κατάσταση στο τελευταίο διάστημα. Σκοράρει λοιπόν και να βρίσκεται και στην κορυφή του πίνακα των σκόρερ με 22, πολύ κοντά. Θησέας, ο οποίος δεν είναι σε καλό φεγγάρι, με 16 βαθμούς. Ίκαρος, ο οποίος αναρριχήθηκε στην 6η θέση με 15 και σιγά σιγά αρχίζει να βρίσκει τα πατήματά του με τον ένα και μοναδικό Χριστόπουλο να σκοράρει. Όταν σκοράρει ο Χριστόπουλος, δύσκολα χάνει η ομάδα. Έθουκου με 14, Ασπίδα και Δόξα Παχιανών με 12. Κορονίδα με 10, Νέη Μινοταύρο 9, Χάλης Βαρυπέτρου 8, Τάλος με 6 και χωρίς βαθμό η ομάδα του Αστέρα Χαλέπας, η οποία βρίσκεται και στην τελευταία θέση του βαθμολογικού πίνακα.
Λοιπόν, και αφού φτάσαμε και είπαμε και για το τοπικό, πάμε να προχωρήσουμε να δούμε τις τηλεοπτικές μας μεταδόσεις. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει, τι θα έχουμε να μας πει. Κασκ. Κασκ. Λοιπόν, ό,τι θέλει ο Μάνος, λοιπόν, ο σκηνοθέτης μας, πάμε σε Κασκ. Λοιπόν, μας αλλάζει το πρόγραμμα, πάμε σε Κασκ. Να δούμε το πρόγραμμα. Θυμίζω ότι αυτή είναι τελευταία αγωνιστική, αλλά εκκρεμεί και μία ακόμη. Οπότε για να συμπληρωθεί κανονικά όλη η αγωνιστική. 11η αγωνιστική, λοιπόν, Κρήτες Εργοτέλης, Ιερά Πέτρα Μεσαρά, Κίδων Ακαδημία, Πλατανιά Σαουκ Χανιά, το Χανιώτικο ντέρμπι, Άγιος Νικόλαος Ηράκλειο και Ηρόδοτος Όμιλος Αντισφαίρης Χανίων. Στη βαθμολογία πλέον έχουμε τον Όμιλο Αντισφαίρης Χανίων να έχει, βλέπετε ακριβώς, 11η αγωνιστική, αλλά 9 τα παιχνίδια, 8 νίκες, 1 ισοπαλία. Μία ήττα. Δεν υπάρχει ισοπαλία στο μπάσκετ. 8 νίκες, 1 ήττα με 17 βαθμούς μαζί με Εργοτέλη και Ηρόδοτο. Αυτή είναι η τριάδα που συγκατοικεί στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα. Από κοντά και ο ΑΟΚ Χανιά με 16 βαθμούς. Ιερά Πέτρα 13, Άγιος Νικόλαος 12, όπως και ο Κίδωνος με 12, Ακαδημία Ευθύμνου 11, Μεσαρά με 10, Ηράκλειο ΑΕ Πλατανιάς με 9 και οι Κρήτες οι οποίοι έχουν 7 βαθμούς. Έχουν και τους μηδενισμούς, έχουν και όλα τα υπόλοιπα τα οποία ακολουθούν την ομάδα που περνάει και αυτή μια δύσκολη, θα λέγαμε, εποχή. Χρονιά. Να φύγουμε λοιπόν και από το θέμα την βαθμολογία και πάμε να δούμε τις ζωντανές μας μεταδόσεις. Κυριακή, γήπεδο Ελευθέρος Πατακάκης, γάμα εθνική κατηγορία, Γρανίτης κόντρα στον Ελυσιακό, χωρίς βαθμό Γρανίτης, 19, δεν είναι ο Ελυσιακός, διορθώνω, είναι η Θιέλα Ραφίνα, είναι ο Σαρονικός. Λοιπόν, το βρήκαμε, σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, με Σαρονικό λοιπόν με 19 βαθμούς. 5 γκολ έχει πετύχει ο Γρανίτης, 11 έχει πετύχει ο Σαρονικός Αναβίσιο, 28 τέρματα έχει δεχτεί αρκετά η ομάδα της Αγίας Μαρίνας, 8 από την άλλη. Μία από τις καλύτερες άμυνες, να ξέρετε. Ο Σαρονικός μπορεί να βρίσκεται χαμηλά, αλλά έχει την ίδια αμυντική επίδοση με τον εθνικό που βρίσκεται στην κορυφή. Λοιπόν, Αγαλιώτης, ο διαιτητής αναμέτρησης, ντεμπούτο για τον Τάσο Αγαλιώτη, τον οποίο τον είχαμε συνηθίσει στα παιχνίδια κυρίως των μεικτών των Χανίων. Αλλά θυμίζω το τελευταίο παιχνίδι που ήρθε στα Χανιά για να σφυρίξει μάτς ο κύριος Αγαλιώτης ήταν ο αποκλεισμός των κοριτσιών των Χανίων στο Κύπελλο Ελλάδας. Μην ξεχνάμε. Λοιπόν, από τον Αστέρα. Βαρβαντάκης και Πετράκης θα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα τρέχουν στις πτέρυγες στα εξτρέμ, όπως συνηθίζω να λέω εγώ, έστω και ναι, βοηθεί. Πάμε και στην επόμενη, όπου έχουμε το Σάββατο στο Δημοτικό Στάδιο Κισάμου. Ένα πολύ πολύ σημαντικό ντέρμπι και με πολύ μεγάλη σημασία, καθώς και οι δύο ομάδες, όπως το λένε, δεν έχουν περιθώρια για απόλυση, θα το πω διαφορετικά. Νέος Ξαμικός κόντρα στη Νέα Κεδονίας. Μια Κεδονίας η οποία δέχτηκε γκολ, αυτό από τον Κέβιν Ντινάι, μετά από 3 μάτς όπου δεν είχε δεχτεί τέρμα. Νέος Ξαμικός ο οποίος έχει 24 βαθμούς, 30 η Αικιδονίας, 28 τέρματα υπέρ, 35 έχει η Αικιδονίας η οποία διαθέτει την δεύτερη καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος μαζί με τον Πλατανιά, ενώ στην κορυφή βρίσκεται με 39 γκολ. Δεν χρειάζεται να τα γράφει μόνο αυτό, τα θυμάμαι, η ομάδα του Πανακροτηριακού. 16 τέρματα έχει δεχτεί η ομάδα του Γιάννη Μαρκάκη, μόλις 10 η ομάδα του Γιώργου Ριτζάκη. 7 νίκες, 3 ήττες για τον Νέο Ξαμικό, 10 νίκες, 3 ήττες για την ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Κεδονίας, η οποία μαζί με Ιωνία, Ιδωμενέα και Απόλλωνα δεν έχουν ακόμα ισοπαλία στο πρωτάθλημα. Αυτή την δύσκολη αναμέτρηση ορίστηκε να διευθύνει από την Επιτροπή Διαιτησίας και τον κύριο Τριανταφύλου ο αγαπημένος πάντα Γιώργος Κουκουράκης, ο οποίος θα έχει στη μία πλευρά αυτή των πάγκων τον Τέο Μαρκετάκη και στην άλλη πλευρά, στην πλευρά όπου θα βρίσκεται η κερκίδα, την Ειρήνη Μπαντά. Αυτή λοιπόν είναι και η μετάδοσή μας για την πρώτη τοπική κατηγορία των Χανίων. 3 νίκες, 2 ισοπαλίες και μία ήττα εντός-εκτός, όλα αυτά για τις ομάδες. Πάμε και στο μπάσκετ, όπου τα κορίτσια του Πλατανιά τώρα στο κλειστό του Ταυρονίτη το Σάββατο στις 6. Όπως καταλαβαίνετε, το Sports Factor TV θα κάνει και αγώνα δρόμου πέρα από όλα τα υπόλοιπα για να βρεθεί από το Καστέλι ευτυχώς στον Ταυρονίτη, αλλά είναι κοντά, δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, τα κορίτσια τα οποία μετράνε 3 νίκες, καμία ήττα, αίτητα μέχρι τώρα, ενώ από την άλλη πλευρά ο Όφη, ο οποίος έρχεται στον Ταυρονίτη με στόχο να καταφέρει να φέρει στα ίδια στατιστικά, δηλαδή να έχει και αυτός 3 νίκες και μία ήττα, όσο θα έχει και ο Πλατανιάς αν εντυθεί. Από την άλλη, βέβαια, καταλαβαίνουμε ότι όλα αυτά θα απαντηθούν λίγο πριν από τις 8, κάπου εκεί, στην αναμέτρηση όπου θα δείτε ζωντανά από το Sports Factor TV. Πέρα από όλα τα υπόλοιπα, θα κλείσουμε βασικά όπως συνηθίζουμε να κάνουμε. Θα γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω, θα θυμηθούμε πράγματα και θάματα από το αγαπημένο μας ρετρό, το οποίο δεν θα σας πω τι έχει, θα σας αφήσω να τα καλύψετε μόνοι σας. Θυμίζω ότι μιας και πήρε και μπροστά και το μηχανάκι απέναντι. Λοιπόν, σας θυμίζω ότι σιγά σιγά και προχωρώντας οι εκπομπές Season Report θα βάλουμε και άλλα πραγματάκια τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία και θα σας βάλουμε και εσάς και μέσα στο στούντιο και έξω από το στούντιο. Δεν θα πω παραπάνω. Χριστούγεννα έρχονται, θα ξεκουραστούμε, θα γεμίσουμε μπαταρίες και μετά θα επιστρέψουμε. Μέχρι το επόμενο Season Report, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Γεια σας.
Προσπάθεια από τον Μουριζάκη, κάνει την βαθιά παλιά. Εκείνο ο Παπαντονάκης μόνος του από τα δεξιά. Τώρα κλείνεται από τον Θεοδωρογλάκη. Περνά ο Παπαντονάκης, κάνει το σουτ. Λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Γρηγοράκη. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ιδωμενέα στο 2. Γίνεται το γέμισμα προς την άμυνα του Ιδωμενέα. Γυρική κεφαλιά του Νεμπαυλάκη. Μόνο στο Κολοκοτρώνης πλασάρει και το 1-0 για τον Πανχανιακό. Το 1-0 για τον Πανχανιακό που εκμεταλλεύτηκε την αδράνεια στην άμυνα του Ιδωμενέα. Στη γυριστή κεφαλιά του Νεμπαυλάκη. Ο Κολοκοτρώνης βρέθηκε πρόσωπο με πρόσωπο, θα λέγαμε, με τον Κοτρονάκη. Τον πλάσαρε ιδανικά και έκανε ακριβώς στο τρίτο λεπτό το Ιδωμενέας Πανχανιακός 0-1. Σεβαστάκης κάνει το λάθος. Μανίγκοτιτς από κοντά, η σέντρα. Δεν μπορεί εκεί ο τερματοφύλακας Κοτρονάκης και τελικά δεν μπορούν ούτε οι παίκτες όμως του Πανχανιακού να σπρώξουν την μπάλα στα δίχτυα. Μεγάλη ευκαιρία στο 9. Κομνηνός εκτελεί το φάουλ για τον Πανχανιακό. Η μπάλα φτάνει στα αριστερά στον Τζαγκαράκη. Δεν μπορούσε να πιάσει το κεφαλιά οι παίκτες του Ιδωμενέα. Το σουτ του Τζαγκαράκη, μπάλα όμως out. Μπελώνης τώρα από τα δεξιά. Η πάσα του για τον Μουριζάκη μέσα στην περιοχή. Ο Μουριζάκης κλείνεται από 2. Κάνει την σέντρα στην απέναντι πλευρά. Έρχεται ο Κοτσιφάκης στο σουτ με τα αριστερό. Η μπάλα όμως πολύ μακριά out από την αιστεία του Γρηγοράκη. Φάση για τον Ιδωμενέα στο 20. Μαλλιά για τον Κολοκοτρώνη, εκείνος με τη μία για τον Εμπαυλάκη, μόνος του πλασάρει, μπάλα στα δίκτυα, όχι, ο Καστρινάκης πάνω στη γραμμή θα απομακρύνει, φοβερή ευκαιρία για τον Πανχανιακό να κάνει το 2-0 στο 23, πάνω στη γραμμή ο Καστρινάκης έσωσε την ομάδα του από βέβαιη παραβίαση. Το πλάγιο που εκτελείται με τον Κοτσιφάκη τώρα, ο Παπαντονάκης θα γυρίσει, ο Κουλιεράκης κάνει λάθος, ο Γρηγοράκης μπλοκάρει πάνω στη γραμμή, τελικά ο Μουριζάκης θα σπρώξει την μπάλα στα δίκτυα, είναι η σοφάριση, είναι το 1-1, ύστερα από το τραγικό λάθος της άμυνας του Πανχανιακού, καθώς μπερδεύτηκαν εκεί ο Κουλιεράκης με τον Γρηγοράκη. Ο Μουριζάκης θα κλέψει την μπάλα από την αγκαλιά, θα λέγαμε, του Γρηγοράκη και θα κάνει το 1-1 στο 28. Από το πουθενά λοιπόν ο Ιδωμενέας θα ισοφαρίσει το σκόρ εδώ στο Γαλατά. Κομνηνός τώρα στην εκτέλεση του φάουλ για τον Πανχανιακό με στην καρδιά της άμυνας. Ο Κολοκοτρώνης βάζει το πόδι, η μπάλα θα καταλήξει out όμως. Καλή φάση για τον Πανχανιακό στο 32. Θεοδωρογλάκης εκτελεί το πλάγιο μέσα στην περιοχή. Η μπάλα θα περάσει από όλους. Ο Νεμπαυλάκης η κεφαλιά λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Κοτρονάκη. Αδράνησε η άμυνα του Ιδωμενέα. Θεμελής λοιπόν στο φάουλ, απευθείας. Η μπάλα θα περάσει από όλους. Δεν μπορεί να βάλει το πόδι εκεί ο Παπαντονάκης. Καλή ευκαιρία. Βγαίνει ο Γρηγοράκης και μπλοκάρει την μπάλα. Το κόρ για τον Πανχανιακό. Διώχνουν οι αμυντικοί του Ιδωμενέα. Νέο γέμισμα εκεί από τον Νικολιουδάκη. Βάζει το πόδι ο Μανίκοτης. Πολλές κόντρες. Ο σούτ από τον Κολοκοτρώνη. Η μπάλα θα καταλήξει στα χέρια τελικά του Κοτρονάκη. Για να δούμε τώρα η παλιά όμως σε παίκτη του Πανχανιακού Μασταρτζόπουλος. Κάθε παλιά καταπληκτική για τον Εμπαυλάκη. Μόνος αυτός πλασάρει εύκολα και το 1-2 για τον Πανχανιακό στο 58. Ύστερα από το τη λάθος απόκριση του αμυντικού του Ιδωμενέα, η μπάλα έφτασε στο Μασταρτζόπουλο. Εκείνος έβγαλε καταπληκτική παλιά για τον Εμπαυλάκη που δεν δυσκολεύτηκε τέτα τέτ με τον Κοντορνάκη να κάνει το Ιδωμενέας Πανχανιακός 1-2 στο 58ο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Νικολιουδάκης για τον Κομνηνό. Θα δοκιμάσει σωστά από μακριά αυτός. Η μπάλα θα αναπηδήσει, δεν θα ευνηδιάσει όμως τον Κοντορνάκη. Θα καταλήξει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι στο 65 φάση. Η παλιά που βγαίνει τώρα για τον Παπαντονάκη στην πλάτη της άμυνας του Πανχανιακού. Κλείνει εκεί ο Τζαγκαράκης. Ο Παπαντονάκης καθυστερεί όμως χαρακτηριστικά θα λέγαμε και κρατάει την μπάλα. Ο Τζαγκαράκης τον κλείνει τώρα. Ο Παπαντονάκης δεν έχει τώρα που να δώσει την μπάλα. Είναι και ο Νικολιουδάκης εκεί ο οποίος θα την κόψει τελικά σε κόρνερ. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ιδωμενέα στο 69. Η παλιά για τον Νικολιουδάκη. Κάνει τη σέντρα, κοντράρεται σε ένα σώμα. Το γυριστό από τον Κολοκοτρώνη. Χλιαρό όμως. Εύκολα η μπάλα θα καταλήξει στην αγκαλιά του Κοντρονάκη. Μπήκαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο. Προσπαθεί ο Ιδωμενέας να βγει στην επίθεση. Μουριζάκης κάνει ωραία μπαλιά εκεί για τον Μαματζή. Για να δούμε, περνάει αυτός από τον Κουλιεράκη. Το σούτ από τα πλάγια όμως. Από αριστερά το σούτ θα καταλήξει out. Καλούς παίκτες και άλλες ομάδες στην πρώτη σεζόν. Καλή σεζόν. Ο Απόλλωνας μέσα στο πρωτάθλημα.